Γεια σου, Μιχάλη. Καλησπέρα, Βαναγιώτη. Τι κάνεις? Μια χαρά. Ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Εγώ χαίρομαι. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με να μας πεις δύο πράγματα για την Orpheum. Εννοείται. Λοιπόν, Orpheum, έκτος χρόνος λειτουργίας. Αν και ο περισσότερος κόσμος μας ξέρει, είμαστε μια B2B εταιρεία, δηλαδή στοχεύουμε άλλες εταιρείες σαν πελάτες και κάνουμε διαχείριση πνευματικών δικαιωμάτων. Δηλαδή, προσφέρουμε τεχνολογικές λύσεις για να βοηθούμε media companies. Πολύ ενδιαφέρον. Πριν ξεκινήσουμε να καταλάβουμε λίγο περισσότερο τι κάνετε, είναι και πολύ ενδιαφέρουσα και η ιστορία και το growth το οποίο έχετε επιδείξει και ανυπομονούμε να ακούσουμε και περισσότερα. Θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο περισσότερο για εσένα, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, πού σπούδασες. Εννοείται. Εγώ είμαι γέννημα θέρμα Αθήνας. Εντάξει, καταγωγή από την Κρήτη, έξω και το Πετυχάκης, αλλά γέννημα θέρμα Αθήνας. Βρυλίσια συγκεκριμένα, απλά όσοι με ξέρουν ότι είναι μέρος της προσωπικότητας. Εκεί πέρα σχολείο μεγάλωσε κτλ. Μετά πήγα στο Πολυτεχνείο, ηλεκτρολόγος μηχανικός ξεκίνησα. Καλά και τελείωσα eventually, αλλά άργησα πάρα πολύ. Στα 2-3 χρόνια βαρέθηκα πάρα πολύ τη σχολή, πάρα πολύ. Οπότε εκεί πέρα αποφασίζω και φεύγω από την Ελλάδα. Πήρα μια υποτροφία και πήγα Ντουμπάι. Ωραία. Έμεινα εκεί πέρα 2 χρόνια. Δούλευα σε ένα εργαστήριο humanoids. Φτιάχναμε humanoids στην έρημο. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Robotics κτλ. Ό,τι έχεις δει για τον Terminator, αντίστοιχα πράγματα φτιάχναμε. Αλλά τέλος πάντων, εν τέλει αποφάσισα ότι από τα robotics με ενδιαφέρει μόνο το AI και γύρισα πίσω στην Ελλάδα να πάρω το πτυχίο μου. Πώς προέκυψαν τα ρομπότ στο Ντουμπάι, Κοίτα, είχε βγει τότε περίπου Iron Man, δηλαδή μιλάμε τώρα για 12 χρόνια πίσω, η πρώτη ταινία και λέω wow, αυτό θέλω να κάνω, θέλω να γίνω Tony Stark. Οπότε, ξέρεις, λέω, ήμουν και στο Πολυτεχνείο, έχουμε κάποια μαθήματα για ρομπότικη, λέω αυτό θέλω να κάνω, προσπάθησα. Τα μαθήματα ήταν πάρα πολύ βαρετά, συγγνώμη αν μας τηλεφωνούν οι καθηγητές μου, αλλά ήταν πάρα πολύ βαρετά γιατί εν τέλει το robotics για τον περισσότερο κόσμο είναι πάρα πολλά μαθηματικά. Εμένα με ενδιαφέρει το cool ξέρεις, aspect of it. Οπότε πήγα, το έκανα, πραγματικά μου άρεσε, αλλά το AI με τρέλανε περισσότερο και αυτό με ενδιαφέρε. Οπότε γύρνα Ελλάδα, προσπαθώ να πάρω το πτυχίο, ξαναβαρέθηκα. Ιδρύουμε την πρώτη τότε startups με τους partners που είχα τότε. Ψιλοκαλά πήγαινε, αλλά ήμασταν πολύ νέοι για να μπορέσουμε να διαχειριστούμε και το οικοσύστημα δεν ήταν πολύ όριμο ακόμα πριν 12 χρόνια. Τι έκανε η startup? Μπορούσες να κάνεις share το πώς αισθάνεσαι, μια φωτογραφία και ένα emoticon μόνο. Okay. Αργότερα μετά το Facebook, λίγο 2-3 χρόνια μετά έβαλε τα πρώτα emoticons, δηλαδή το Instagram τότε είχε αρχίσει να βγαίνει, δηλαδή ήταν κάτι πρωτοπόρο. Πήγαινε καλά, είχε traction, είχε activity, αλλά εντάξει, ξέρεις, στην Ελλάδα social network δεν μπορούσες να πουλήσεις τα funds. Τέλος πάντων, ενδιαφέρουσα ιστορία. Από εκεί εγώ νιώθω ότι έμαθα πάρα πολλά το πώς τρέχει μια ομάδα, technology κτλ. Ασχολήθηκες full time δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά. Περίπου ναι, αλλά μετά τέλος πάντων κατάλαβα ότι το πάθος με εμένα είναι το AI, οπότε ξεκινάω διδακτορικό πάνω σε AI και web technologies κτλ. Το οποίο έμεινα εκεί μερικά χρόνια στο Ακαδέμια, αλλά πάλι βαρέθηκα το πολύ ακαδημαϊκό περιβάλλον. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι τα ταξίδια, ξέρεις, all over the world, να γνωρίσω κόσμο, να πάρω ιδέες κτλ. Οπότε αυτό θεωρούμε ότι βοήθησε πάρα πολύ. Και παράλληλα έκανα διάφορα consulting, δούλευα σε εταιρείες και αυτά με το διδακτορικό. Ταξίδεψες στον κόσμο. Κυρίως σε Ευρώπη πάρα πολύ. Με το διδακτορικό σου? Ναι, συνέδρια, άλλα πανεπιστήμια, εντάξει. Αυτό είναι το θετικό του να κάνεις ένα διδακτορικό, κατά τα άλλα δεν έχω πολλά θετικά να πω. Το θετικό είναι ότι συναντάς πάρα πολύ κόσμο, βλέπεις πάρα πολλές ιδέες και έχεις το χρόνο να διαβάσεις και να μελετήσεις. Δηλαδή τώρα δεν έχω τόσο χρόνο να δω, αλλά ευτυχώς πέρασα το χρόνο μέσα στο διδακτορικό για να δω ιδέες, να δω τεχνολογία. Okay. Εκεί προκύπτει η ιδέα για την Orpheum ή... Όχι, λοιπόν, η ιδέα για την Orpheum, την είχε ο Chris και ο Drew. Ο Drew είναι δικηγόρος, ο Chris είναι λογιστής και τα παιδιά είναι Αμερικάνοι, δεν είχαμε καμία επαφή και μέσω ενός πολύ καλού μου φίλου που έτυχε να τον πετύχουν σε ένα πάρτι στο Λος Άντζελες, τους λέει ρε παιδιά, αφού θέλετε να κάνετε μια ιδέα, μιλήστε με τον Μιχάλη που εντάξει είναι expert στην τεχνολογία. Με παίρνουν τηλέφωνο, κάνουμε με την πρώτη συνάντηση, δεν μου άρεσε καθόλου η ιδέα τότε. Η ιδέα της Orpheum ήταν μια πλατφόρμα ανταγωνιστική στο SoundCloud. Okay.
εντάξει, υπήρχε το SoundCloud, το Spotify τότε ήταν ο απόλυτος νικητής, δηλαδή δεν υπήρχε κάτι να συζητήσουμε και εντάξει, ξέρεις, μου άρεσε βέβαια η ιδέα του να συνεργάζομαι με μια αμερικάνικη εταιρεία, δεν έχει ξανασυνεργαστεί και βασικά τότε ήταν το 2015 ο δημοψήφισμα, πολύ δύσκολα τα πράγματα στην Ελλάδα. Ήταν η φάση που θα βγαίναμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα θυμάσαι πολύ καλά. Οπότε λέω και εγώ, ξέρεις, δεν ξέρω αν η Ελλάδα θα είναι Ευρωπαϊκή Ένωση αύριο, οπότε εγώ να έχω μια πόρτα για Αμερική. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με τον συνεργάτη μου και partner, τον Δημήτρη, τον Πασπύρο, ας πούμε, να συνεργαζόμαστε με τον Chris και τον Drew και ξεκινήσαμε έτσι τα πρώτα 2 χρόνια πολύ ήρεμα. Η ομάδα μεγάλωνε πάρα πολύ αργά, ήμασταν σύνολο 4 άτομα από Ελλάδα, 5 γίναμε κάποια στιγμή και αυτά τα 2 πρώτα χρόνια. Η Orpheum όμως ήταν μια ιστορία αποτυχίας, δηλαδή ένα κακό business model συσσαγωγικά που πήγαινε ανταγωνιστή σε κολοσσούς και ουσιαστικά στοχεύαμε σε γιγαντιαία funds που να μας δώσουν ένα marketing boost για να πάμε να ανταγωνιστούμε το Spotify, να ανταγωνιστούμε το SoundCloud. Ξέρεις, ένα πολύ συγκεκριμένο κλασικό πλάνο το οποίο δεν είναι success story, προφανώς. Είχε κάποια διαφοροποίηση, όμως είχε κάποιο innovation. Ναι, ουσιαστικά αυτό που στοχεύαμε εξ αρχής τότε ήταν να αποδώσουμε περισσότερα από τα royalties στους καλλιτέχνες, δηλαδή να τους πληρώνουμε καλύτερα. Να τους πληρώνουμε, γιατί θεωρούσαμε ότι εμείς είμαστε ένας mediator, οι καλλιτέχνες πρέπει να πληρώνονται για την δουλειά που παράγουν. Οπότε θα σας προτιμούν over άλλων πλατφόρμων. Αυτό, κυρίως επειδή θα έχουν πολύ μεγάλο royalty bandwidth, ας το πούμε. Τέλος πάντων, όπως σου είπα, ιστορία αποτυχίας και κάπως μέσα σε αυτό συναντάμε τον Rob, ο οποίος Rob ήταν πρώην executive στη Universal Music Group, δηλαδή στα κεντρικά της Universal. Ήταν president του Digital. Έτσι για την ιστορία, ο Rob έχει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες να πει για πολύ διάσημους καλλιτέχνες. Έχει συναντήσει από τη Yoko Ono, μας έλεγε για τον Notorious που εμένα μου αρέσει. Ξέρεις, τους έχει δει, τους έχει ζήσει και ο Rob όταν μετά πήγε στο κομμάτι του digital έχει κάνει πάρα πολύ ωραία deals με Apple Music. Ο Rob βοήθησε τη Spotify να γίνει αυτό που ξέρουμε σήμερα, διότι η Spotify ήταν ένα μικρό startup στη Σουηδία, nobody cared, και ξαφνικά λέει ο Rob, παιδιά, αυτό έχει κάτι ενδιαφέρον, και έπεισε το board της Universal να δώσουν τη μουσική. Και ξαφνικά βρέθηκε ένα μικρό σαρταπάκι να παίζει τη μουσική της Universal και έγινε κολοσσός. Οπότε έχει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες και για τη μουσική βιομηχανία και τέλος πάντων μας είδε, του αρέσαμε και λέει, ωραία παιδιά, έχετε χτίσει μια ωραία μαδούλα. Από μουσική βέβαια δεν ξέρετε τίποτα. Οπότε έρχεται και λέει, ωραία, να το κάνουμε revisit το business model, και από B2C μας κάνει B2B εταιρεία. Δώσαμε ένα χρόνο στον εαυτό μας, κοντά στο τρίμηνο, να δούμε πώς θα πάει αυτό. Εκεί πέρα είναι όλοι που σταματάμε τις δουλειές μας, σταματάμε τα πάντα, λέμε για 3 μήνες θα τα δώσουμε όλα. Και κλείνουμε το πρώτο μας συμβόλαιο. Και από εκεί πέρα ουσιαστικά ξεκινάει η φάση 2 της Orpheum. Αυτό που αλλάζει τελείως το trajectory, αλλάζει το business model, αλλάζουν όλα. Και γίνεστε μια εταιρεία B2B. Οι πελάτες σας ποιοι είναι? Λοιπόν, υπάρχει ο εύκολος τρόπος να το απαντήσω. Οι μεγάλες μουσικές εταιρείες. Sony, Warner και κάποιες έτσι πολύ μεγάλες που ο πολλής κόσμος δεν τις ξέρει, όπως είναι η Cobalt κτλ. Cobalt, γιατί έχουμε και στην Ελλάδα την Cobalt μέση. Τέλος πάντων, λεπτομέρειες αυτά, αλλά για μας που είμαστε στο χώρο είναι σημαντικά. Οπότε μας είναι μεγάλες μουσικές εταιρείες οι πελάτες μας και αυτοί που πραγματικά θέλουμε να βοηθήσουμε για την ώρα. Φαντάζομαι ότι αλλάξατε και το value proposition, δηλαδή δεν είναι πλέον τα καλύτερα. Ποια είναι η τεχνολογία και ποιο είναι αυτό που προσφέρετε σε αυτές τις... Ουσιαστικά εμείς προσπαθούμε, βασικά ας βοηθήσουμε λίγο τον κόσμο να καταλάβει κιόλας τι είναι η μουσική βιομηχανία. Η μουσική βιομηχανία θυμίζει πάρα πολύ ένα VC fund. Ουσιαστικά αγοράζουν καταλόγους, αγοράζουν assets όπως τα λένε στη μουσική, τα οποία είναι κομμάτια, συνθέσεις κτλ. Και προσπαθούν με διάφορους τρόπους, όπως είναι το marketing κτλ., να προσθέσουν αξία σε αυτό και είτε eventually αυτό να κάνει 10x, 40x ή να το πουλήσουν, οτιδήποτε. Οπότε αυτό είναι
η μουσική βιομηχανία. Αλλά μιλάμε τώρα για τους μεγάλους πελάτες που έχουν συμβόλαια. Τις προάλλες μας ήρθε ένα συμβόλαιο από το 1886. Μιλάμε ότι έχουν πολύ μεγάλους καταλόγους, γιγαντιαίους. Οπότε δεν ξέρουν καν τι έχουν, πώς να το διαχειριστούν. Και φυσικά υπάρχει και το άλλο complexity, ότι ένα κομμάτι παράγεται στα κεντρικά τους, ας πούμε, στην Αμερική. Πρέπει μετά να το κάνουν distribute σε όλο τον κόσμο, γιατί η μουσική είναι παγκόσμιο προϊόν. Στην Ευρώπη θα το πάρει ένας distributor, ο οποίος θα το διανύμει σε όλες τις εταιρείες, μπλα μπλα μπλα, και πάει λέγοντας. Οπότε ξαφνικά μετά στο τέλος του μήνα ή στο τέλος του χρόνου, ας πούμε, πρέπει να μαζέψουν όλη την πληροφορία και να δουν πόσα λεφτά έβγαλε το συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι. Οπότε μιλάμε για big data προβλήματα, τα οποία δεν τα πολύ έλυναν, γιατί δεν ήξεραν ότι μπορούσαν να τα λύσουν. Οπότε είχαν αφήσει κάποια πράγματα να συμβαίνουν. Οπότε εμείς βοηθάμε στο να είμαστε το infrastructure της βιομηχανίας, να τους δίνουμε τα εργαλεία να διαχειριστούν όλα αυτά. Γενικά προσπαθούμε, αυτό που μου αρέσει να λέω, να είμαστε μια βαρετή εταιρεία. Δηλαδή να κάνουμε το βαρετό κομμάτι, ώστε οι δισκογραφικές να κάνουν αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα. Να βρίσκουν τον καλλιτέχνη, να παράγουν τη μουσική και να την απολαμβάνουμε όλοι οι υπόλοιποι. Η τεχνολογία αυτή που έχετε αναπτύξει εσείς έχει κάποια πρωτοτυπία, έχει κάποιο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα που βρίσκεται σε σύγκριση με οτιδήποτε άλλο έχει προσπαθήσει εκεί έξω να λύσει αυτό το πρόβλημα, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω είναι ένα μεγάλο πρόβλημα σίγουρα και δεν ξέρω, υποθέτω ότι έχουν προσπαθήσει και άλλοι να το λύσουν. Φαντάζομαι όμως ότι υπάρχει μια διαφοροποίηση. Ναι, γιατί είμαστε στη μουσική βιομηχανία, αλλά εμείς θαυμάζουμε εταιρείες όπως είναι η Google, όπως είναι η Amazon, οπότε προσπαθούμε οι λύσεις μας να είναι βέλτιστες, μικρές, scalable, easy to use, δηλαδή δίνουμε τρομερή έμφαση στο UX των χρηστών κτλ. Αλλά το secret sauce για μας είναι οι αλγόριθμοι. Δηλαδή έχουμε ένα μεγάλο department που ασχολούμαστε μόνο με την ανάπτυξη αλγορίθμων, μόνο με το να αναπτύσσουμε νέους πρωτότυπους, κώδικες, αλγορίθμους κτλ. Που να αφορούν τη μουσική βιομηχανία. Έτσι, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, κάτι αντίστοιχο ήταν το Shazam που πουλήθηκε για ένα πολύ ψηλό νούμερο πριν κάποια χρόνια στην Apple. Αντίστοιχα πράγματα πλέον έχουμε proprietary εμείς εσωτερικά, τα οποία τα αναπτύσσουμε, τα βελτιώνουμε και λύνουμε προβλήματα που αφορούν συγκεκριμένα τους πελάτες και αυτά που τους αφορούν. Το Shazam λύνει ένα τεράστιο πρόβλημα, το όλησε υπέροχα, αλλά υπάρχουν και 1000 άλλα στην πορεία να λυθούν. Ο δικός σου ρόλος ποιος είναι ακριβώς? Ωραία ερώτηση. Και πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε να πούμε ότι σε ένα startup, ειδικά τόσο fast growing, οι τίτλοι των executives είναι, ξέρεις, απλά για να έχουμε κάτι να λέμε. Technically, μάλλον officially, είμαι ο CTO της εταιρείας. Στην Ελλάδα είμαι ο general manager. Τώρα, το τι κάνω στο day to day, αυτό ξέρεις, από HR μέχρι οτιδήποτε. Ασχολείσαι καθόλου με την τεχνολογία, με την ανάπτυξη της τεχνολογίας? Ναι, εντάξει, αυτό για μένα παραμένει ένα πάθος και χόμπι, οπότε και με την ομάδα προσπαθώ να μελετάω κτλ. Φυσικά δεν είμαι όσο ήμουν involved στο coding, αλλά το αγαπώ. Η ομάδα πραγματικά, επειδή έχουμε πάρα πολύ καλά άτομα και το βλέπω, μπαίνω στα trainings που κάνουν ιστορικά να τα παρακολουθώ. Εντάξει, παρακολουθώ όσο μπορώ και μόνος μου, αλλά εντάξει, η τεχνολογία είναι πραγματικά το δικό μου πάθος. Αυτό που έχει ενδεχομένως ενδιαφέρον να ακούσουμε λιγάκι είναι πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Orpheum. Η αλήθεια είναι ότι έχει μια εντυπωσιακή πορεία και ένα growth το οποίο, επειδή ξέρω και κάποια νούμερα που θα ήθελα να τα μοιραστείς μαζί μας, είναι εντυπωσιακά. Φαίνεται ότι καταρχάς παίζετε σε παγκόσμιο επίπεδο. Έχετε ξεκινήσει ομάδες σε διάφορες πόλεις που θα θέλαμε να μας πεις, αλλά σίγουρα η Αθήνα είναι μία από αυτές και νομίζω ότι η τεχνολογία αναπτύσσεται μόνο στην Αθήνα. Ναι. Αναπτύσσεται μια τεχνολογία η οποία έχει παγκόσμια εφαρμογή και είναι λύση παγκόσμιου βελληνικούς. Θες να μας πεις λιγάκι να μας περιγράψεις λίγο το στάδιο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Orpheum, σε μέγεθος και σε επιτυχίες? Λοιπόν, σήμερα, στρογγυλοποιώντας τα, νομίζω είμαστε 200 άτομα. Νομίζω είμαστε 200 plus, αλλά τέλος πάντων, ξέρεις, τα νούμερα αλλάζουν μέσα στο συνέχεια, podcast, ναι, μέσα σίγουρα. στο interview. Στόχος μας before end of year είναι να είμαστε πάνω από 350, δηλαδή ουσιαστικά διπλασιαζόμαστε τα τελευταία 2-3 χρόνια, οπότε ναι, αλλάζει πολύ, αλλάζει η εμπειρία, οπότε γι' αυτό, ξέρεις, εξού και ο ρόλος μου, δεν μπορώ να πω ότι είμαι CTO, θα έλεγα πιο πολύ growth, με αυτό ασχολούμαι. Από πελάτες
έχουμε πολύ σημαντικές σχέσεις με τους μεγάλους publishers και labels και άλλους οργανισμούς και προσπαθούμε να τις καλλιεργήσουμε ακόμη περισσότερο. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε πλέον σιγά σιγά και πιο μικρομεσαία media companies. Το αφήνω έτσι γενικό το media γιατί πλέον τα services μας πάνε σε όλο το audio-visual φάσμα, όχι μόνο audio και πιο visual. Αυτά. Κάτι που δεν απαντάω, ξέρεις, που μπορεί να το ξεχνάω. Όχι, νομίζω το άλλο στοιχείο που έχει πολύ ενδιαφέρον και θα ήθελα να ακούσω λίγο την εμπειρία σου γι' αυτό είναι ότι είστε μια εταιρεία που είναι bootstrap. Δηλαδή νομίζω δεν έχω συναντήσει άλλη εταιρεία στην Ελλάδα ή τουλάχιστον μέσα στην Endeavor η οποία να έχει φτάσει σε αυτό το level και να είναι τόσο bootstrap. Ναι, εντάξει, το έχουμε συζητήσει και offline κάποιες στιγμές. Το bootstrap είναι και μια παγίδα. Δεν είναι εύκολο. Είναι δηλαδή, ξέρεις, μπορεί να ακούγεται ωραίο, αλλά ξέρεις, μπορώ να σου πω πάρα πολλές ιστορίες. Δύσκολες στιγμές. Δηλαδή που φτάνεις στο τέλος του μήνα και λες: OK, παιδιά, executive team, εμείς δεν θα πληρωθούμε, πρέπει να πληρώσουμε μισθούς. Ή OK, πρέπει να βρούμε λεφτά αύριο. Και φυσικά αυτό σε επηρεάζει πάρα πολύ στο business κτλ. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις ότι εγώ έχω ένα πλάνο διετίας και ανεπηρέαστα πάντα να το εκτελέσω. Σε επηρεάζουν οι πελάτες, σε επηρεάζουν το feedback, σε επηρεάζουν ένα κακό συμβόλαιο, ένα deal που έσπασε. Είσαι πολύ πιο vulnerable σε όλα αυτά. Σωστά. Οπότε ξέρεις, το bootstrap έχει πάρα πολύ άγχος. Εντάξει. Δεν ξέρω αν θα το... φυσικά έχει άλλα θετικά. Πιστεύεις ποιες είναι οι βασικές διαφορές στην εμπειρία ενός entrepreneur ο οποίος επιλέγει να σηκώσει κεφάλαια από αυτόν που έχει μάλλον και είναι και, ωραία, είναι θα και σου πολυτέλεια? Πω κάποια από τα θετικά. Τα θετικά είναι ότι δεν έχεις ανάγκη να πάω να σηκώσω χρήματα, το οποίο κάνεις compromises. Οπότε εμείς πέρυσι είχαμε την τύχη και την τιμή να συνεργαστούμε με τους Big Pie, γιατί δέσαμε. Ξέρεις, υπήρχε χημεία, οπότε το επιλέξαμε, μας επέλεξαν και ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο. Διότι, εντάξει, επειδή μιλάμε και με άλλες εταιρείες και εμείς και εντάξει, με πολύ μικρή αγορά, ξέρεις, κάποιοι αναγκάζονται να πάρουν και κάποιο deal που μπορεί να μην τους αρέσει, να μην τους εκφράζει τόσο κτλ. Γιατί, όταν λέμε σηκώνω χρήματα, σημαίνει ότι υπάρχει το negotiation phase, που εντάξει, στα podcast και αυτά δεν το παρουσιάζουμε, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε όταν είσαι bootstrap, έχεις μια άλλη άνεση να βρεις αυτό που πραγματικά θες να συνεργαστείς, θεωρώ. Κατά τα άλλα, το bootstrapping έχει όλες τις δυσκολίες που ανέφερα, δηλαδή το άγχος για τα χρήματα, για τους μισθούς. Εντάξει, ξέρεις, σήμερα δεν είμαστε προφανώς σε αυτή τη φάση, αλλά έχουμε περάσει και ειδικά όταν Μάρτιος του 2020 ξεκινήσει ο κορονοϊός, δεν ξέραμε τι θα γίνει, δεν ξέραμε πώς θα αντιδράσουν οι πελάτες μας. Γιατί οι πελάτες μας, μιλάμε τώρα για μεγάλες δισκογραφικές, τις μεγαλύτερες. Η μουσική βιομηχανία, το 1/3 του revenue έρχεται από τα concerts. Εξαφανίστηκε. Άρα δεν ξέραμε τι θα γίνει. Δηλαδή. Και δεν ξέρουμε και πότε θα γυρίσουν. Φαντάζομαι ότι. Βρήκανε τρόπους να κάνουν recover με άλλους κτλ. Βοηθήσαμε και εμείς σε διάφορα κομμάτια να τους πούμε: παιδιά, υπάρχει το digital. Υπάρχουν τα χρήματα για εσάς. Έδωσαν focus αλλού. Αλλά εκεί το Μάρτιο του 2020 το θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά ότι είμαστε σε φάση. Τι κάνουμε, ποια απόφαση παίρνουμε. Δηλαδή, δεν έχουμε ένα τεράστιο φαν να κάθεται στην τράπεζα και να πούμε: εμείς εκτελούμε αναπηρέασα το roadmap, και μας επηρέασε αρκετά και στο roadmap του τι εν τέλει αποφάσεις πήραμε και πού βρίσκεται η εταιρεία σήμερα. Δηλαδή, άμα με ρώταγες ένα χρόνο πριν, είτε η Orpheum θα είναι έτσι σήμερα, θα σου όχι, δεν μπορούσα να το φανταστώ. Ο COVID θεωρώ εντάξει ότι μας βοήθησε να οριμάσουμε βέβαια, αλλά επειδή είμαστε και bootstrap, μας ζόρισε. Ποιες θα έλεγες ότι είναι οι βασικές επιτυχίες μέχρι σήμερα? Κάποιες εμπορικές επιτυχίες ενδεχομένως, κάποια πράγματα τα οποία μαντέψατε ή προβλέψατε σωστά, που έχουν οδηγήσει μέχρι στιγμής σε αυτό το growth? Κοίτα, η πρώτη μεγάλη επιτυχία είναι ότι φύγαμε από το B2C και πήγαμε στο B2B. Μιλάμε τώρα για τεράστια αλλαγή. Ουσιαστικά μιλάμε για άλλη εταιρεία. Ακριβώς. Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο να το χωνέψουμε. Πάρα πολύ δύσκολο ψυχολογικά να το περάσουμε, να κάνουμε την αλλαγή. Δηλαδή αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο και το θεωρώ μεγάλη επιτυχία και το αναγνωρίζω.
Άλλα σημαντικά successes για μας ήταν ότι είχαμε ένα runway, ας πούμε, εξαμήνου, το οποίο το μικραίναμε σε δίμηνο για να προσλάβουμε κόσμο. Και παίρναμε τις αποφάσεις εκείνη την ώρα ότι ξέρετε, δεν θα πληρώσουμε εμάς, δεν θα πληρώσουμε κάτι άλλο, προκειμένου να μεγαλώσει η ομάδα. Νομίζω ότι όποιο παιδί και να ρωτήσει από την Orpheum, όποιο συνεργάτη και να ρωτήσει, θα σου πούνε, ξέρεις, ότι η Orpheum πάντα φροντίζει να δίνει ό,τι καλύτερο μπορεί στους συνεργάτες. Γιατί, πραγματικά, τι είναι μια εταιρεία? Είναι οι άνθρωποι της που έχουν ένα κοινό όραμα να το πετύχουν. Οπότε το πιστεύουμε ακράδαντα και εκεί πέρα ακόμα δηλαδή προσπαθούμε να το τηρούμε αυτό το culture. Άλλο success, εντάξει, φυσικά οι κάποιες εμπορικές επιτυχίες είναι πολύ σημαντικές. Για μένα σημαντικό ήταν και εν τέλει το ότι αποφασίσαμε ότι θα χτίσουμε το R&D στην Ελλάδα. Άσχετα αν φαίνεται φυσιολογικό ότι ξεκινήσαμε το ένα μέρος να είναι από την Ελλάδα, δεν ήταν προφανές. Το προφανές για μας ήταν το Λονδίνο. Η μουσική βιομηχανία είναι based Νέα Υόρκη και Λος Άντζελες και για όλο τον υπόλοιπο εκτός Αμερικής κόσμο τα έχουν τα headquarters Λονδίνο. Οπότε θεωρούσαμε ότι θα πάμε Λονδίνο. Το σκεφτόμασταν και ήδη έχουμε ένα μικρό department που έχουμε κάποια άτομα που δουλεύουν από εκεί. Αλλά δεδομένου του Brexit και ένα regulation που έβγαλε η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα δικαιώματα κτλ. Και ότι πρέπει να είσαι εντός Ευρωπαϊκής χώρας, λέμε άρα Ευρωπαϊκή χώρα, Ελλάδα ήδη έχουμε βάση, η Ελλάδα εν τέλει έμεινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα Ελλάδα. Δηλαδή υπήρξε μια πορεία και φυσικά εντάξει, εν τέλει με τα τελευταία updates, τις φοροελαφρύνσεις και όλα αυτά, βλέπουμε και ένα κύμα ήδη σαν Orpheum και νομίζω όχι μόνο η Orpheum και άλλες εταιρείες έχουν προσλάβει τα τελευταία χρόνια κόσμο που γυρνάει στην Ελλάδα. Απλά από πρώτη-πρώτου, όπως σου λέγα και πριν, ξέρεις, το inbox μου έχει γεμίσει, ο κόσμος θέλει να γυρίσει. Θα ήθελες λίγο να μας μιλήσεις για την ομάδα, πώς πάει, σε ποια locations είστε, τι operations κάνει το κάθε location? Ωραία, αυτή τη στιγμή τα headquarters είναι Los Angeles, Μαλιμπού συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν έχεις πάει, λίγο πιο έξω από το Los Angeles. Ναι. Και είναι και πανέμορφα και είναι και νομίζω the place to be, άμα θες να ασχοληθείς με τη μουσική. Ναι, απλά το γραφείο μας είναι απέναντι από το Nobu εκεί, από το Μάλιμπου. Δεν ξέρω αν έχεις πάει. Έχω πάει στο Μαλιμπού, αλλά δεν το ξέρω αυτό. Εντάξει, καλά. Δεν έχω εντυπωσιάσει από το Μαλιμπού, δηλαδή το Los Angeles είναι πιο ωραίο. Λοιπόν, τι έλεγα. Ναι. Los Angeles, τα headquarters, ουσιαστικά και έχουμε το business, έχουμε κάποια από τα sales, εντάξει, λίγο HR και μετά αρκετά operations. Τώρα τι σημαίνει operations στην Orpheum, επειδή έχουμε διαχείριση καταλόγων κτλ. Έχει και κάποιο manual labor, διότι λόγω της φύσης, και θα πρέπει να σου εξηγήσω καλύτερα τι κάνουμε μετά, λόγω της φύσης της δουλειάς έχουμε 0% δικαίωμα λάθους. Οπότε το λάθος, αν και οι αλγόριθμοι μας μπορεί να φτάνουν σε τρομερό precision, πάνω από 90 κάτι. Όταν έχεις 0, πρέπει να έχεις κάποιο στο τέλος human review. By the way, για μένα αυτό είναι και το καλύτερο trend, δηλαδή θα μας απασχολήσει πάρα πολύ την επόμενη δεκαετία. AI με human collaboration και όχι AI fully. Ελλάδα έχουμε ένα full 360 department, δηλαδή εδώ πέρα έχουμε όλα τα R&D departments, αλλά έχουμε και business, έχουμε και HR, έχουμε και operations. Έχουμε στο Λονδίνο ένα μικρό παράρτημα. Στο Βερολίνο επίσης έχουμε μια εταιρεία που συνεργαζόμαστε και είμαστε πάρα πολύ κοντά, δηλαδή θεωρούμε σχεδόν ομάδα μας. Και ένα πολύ μικρό στο Βιετνάμ, το οποίο είχαμε συνεργαστεί με τα παιδιά. Ακόμα έχουμε κρατήσει κάποια κομμάτια εκεί. Ιδανικά, εγώ θα ήθελα κάποια στιγμή να δω πώς θα μπορούσε το Βιετνάμ να μεγαλώσει, διότι και τα unit economics κτλ. Όταν θα γίνει μια τεράστια εταιρεία, πάντα πρέπει να σκέφτεσαι ότι καλά στην Ελλάδα, αλλά στα 5.000 άτομα κάποια στιγμή ίσως θα χρειαστεί να σκεφτούμε και άλλα μέρη. Άρα έτσι προέκυψε το Βιετνάμ σαν όχι, καθόλου. Στη φάση Α της Orpheum, δηλαδή ήμασταν μια πλατφόρμα social, μας χάκαραν, πάμε να δούμε ποιοι είναι, συμπαθηθήκαμε πάρα πολύ, γίναμε φίλοι κτλ. Οπότε συνεργαστήκαμε με τα παιδιά πάρα πολύ ωραία. Είναι κλασικό story hacking νομίζω αυτό. Ναι, αλλά ήταν, ξέρεις, φυσικά εμείς ήμασταν μια κουτσουλιά και είμαστε σε φάση ποιος μπήκε στον κόπο να μας χακάρει.
Και προέκυψε μια πολύ ωραία συνεργασία. Δηλαδή με τα παιδιά μας τώρα συνεργάτες 4 χρόνια σχεδόν. Και τρέχουν το security, να υποθέσω το. Όχι. Όχι, τρέχουν άλλα πραγματάκια. Ναι, έχει να κάνει λίγο με το security, αλλά πιο πολύ ασχολούνται με το promotion. Αλλά τώρα τι σημαίνει promotion στη μουσική είναι τελείως άλλη φάση. Okay. Άρα τη βλέπεις να μεγαλώνει και αυτή την ομάδα στο Βιετνάμ. Eventually, να σου πω, θέλαμε να τη μεγαλώσουμε μέσα στο 2020, αλλά λόγω κορονοϊού δεν μπορέσαμε να ταξιδέψουμε κτλ. Έχει μείνει σε ένα σταθερό μέγεθος, κάνει τα tasks του. Ιδανικά θα ήθελα δεύτερο Q3, Q4 του 2021 να επενδύσουμε παραπάνω εκεί. Πολύ ενδιαφέρον. Έλληνας job creator στο Βιετνάμ. Νομίζω ότι είναι ένα story το οποίο έχει κάποια μαθήματα. Έχει κάτι που. Πάντως είναι ωραία. Δηλαδή, έχουμε πολλά κοντινά σε επίπεδο culture με τους Βιετναμέζους. Ενώ με τους Κινέζους είμαστε πιο διαφορετικοί. Οι Βιετναμέζοι θυμίζουν σε κάποια κομμάτια. Εντάξει, υπάρχει το χάσμα ακόμα του culture, αλλά έχουμε και πάρα πολλά κοινά και παρόμοιο τρόπο σκέψη σε διάφορα πράγματα κτλ. Οπότε. Θα ήθελες να μας μιλήσεις για την τεχνολογία και το value proposition. Έχετε φέρει πολύ σημαντικές εμπορικές επιτυχίες. Και πριν πάμε λίγο στο process και ποια είναι τα critical σημεία στα οποία πιστεύεις ότι έχετε καταφέρει να φέρετε όλους αυτούς τους μεγάλους πελάτες και τι έχει να μάθει ένας επιχειρηματίας που πουλάει ενδεχομένως σε πολύ μεγάλους πελάτες. Θα ήθελες να μας πεις και να καταλάβουμε λιγάκι ποιο είναι ακριβώς το value proposition. Ναι. Εμάς τα προϊόντα μας έχουν μια ιστορική εξέλιξη, οπότε θα ξεκινήσω από αυτό. Ουσιαστικά εμείς ξεκινήσαμε με το πρώτο μας offering που πήγαμε και τους λέμε κάνουμε το estimation ότι έχετε πάρα πολλά διαφυγόντα κέρδη στο YouTube. Μας λένε δεν νομίζουμε, μας τα δίνει το YouTube. Λέμε ok, κοιτάξτε, να κάνουμε ένα revenue share. Για ό,τι έξτρα βρίσκουμε, ό,τι πληρώνεις θα παίρνουμε ένα κομματάκι από αυτό. Ξέρεις, free money. Ναι. Οπότε λένε, ok, whatever. Ξεκινάμε και αυτό ήταν τον πρώτο χρόνο το βασικό service που μας έφερε να μας ακούσει η μουσική βιομηχανία. Γιατί όντως άρχισε να δουλεύει. Αυτά είναι τραγούδια που είναι σε random βιντεάκια στο YouTube, τα οποία δηλαδή, δεν κάνουν monetize οι τώρα, όπως μιλάμε εμείς, άμα κάποιος βάλει στο background μια Σακύρα να παίζει, ξέρεις, είναι fully legal, απλά πρέπει να πληρώσουμε τους συνθέτες πίσω. Οπότε εμείς δεν έχουμε καμία υποχρέωση να πάμε να το δηλώσουμε. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να το δηλώσουμε, αλλά πρέπει. Ουσιαστικά το YouTube είναι πιο πολύ υποχρεωμένο να το δηλώσει και να το βρει. Φυσικά το YouTube σου λέει ναι, εγώ δεν μπορώ να το βρω όλο. Άρα έρχονται εταιρείες όπως η Orpheum να καλύψουν αυτό το κενό. Οπότε βοηθάμε στο καλύτερο attribution των πνευματικών δικαιωμάτων. Κάνοντας αυτή τη δουλειά και στο μέγεθος που την κάναμε, γιατί φαντάσου ουσιαστικά πρέπει να σκανάρουμε καθημερινά σχεδόν όλο το YouTube. Το οποίο μιλάμε για έναν τεράστιο ωκεανό από πληροφορία καθημερινά. Αρχίσαμε να βλέπουμε και άλλα προβλήματα, ακόμη πιο βαθιά δηλαδή. Ότι οι πελάτες μας δεν ήταν σίγουροι τι τους ανήκει, γιατί όπως υπάρχουν πολύ παλιά συμβόλαια, ένα συμβόλαιο μπορεί να είναι ανάμεσα σε 4 εταιρείες, σε 5 εταιρείες. Οπότε ξαφνικά, όταν τα προσθέτεις όλα αυτά, να σου βγαίνει ότι το κομμάτι, ας πούμε, ανήκει κατά 180% σε αυτές τις 5 εταιρείες. Και λες, προφανώς αυτό δεν ισχύει, το κομμάτι πρέπει να είναι 100%, οπότε σταματάνε να πληρώνουν κτλ. Έπρεπε να λύσουμε τέτοια προβλήματα, τα οποία ήταν πιο πολύ διαχείριση, management και. Οπότε έπρεπε να κάνουμε τέτοια πράγματα. Οπότε και αναπτύξαμε τη δεύτερη σουίτα λύσεων. Και το τρίτο ήταν μετά να δώσουμε μια ολοκληρωμένη cloud λύση στους πελάτες μας, ώστε global να μπορούν να έχουν μια εικόνα του καταλόγου τους. Αν πας τώρα και ρωτήσεις τους μεγαλύτερους, πες μου σήμερα τι έχεις, που είναι με σιγουριά μόνο για κάποια κομμάτια. Δεν ξέρουν ακριβώς τι έχουν. Εννοώ σε fully detail. Οπότε ουσιαστικά βοηθούμε στη συντήρηση αυτών. Δηλαδή προσπαθούμε να το λέμε σαν ένα Dropbox πολύ απλά. Δηλαδή, τους έχουμε την πληροφορία τους, να την έχουν όμορφα οργανωμένα και μετά φυσικά όλες οι ομάδες, γιατί όλες οι ομάδες σε μια δισκογραφική δουλεύουν με τους καταλόγους eventually, άρα πρέπει να ξέρουν να ανταλλάσσουν σωστή πληροφορία κτλ. Άρα βοηθάμε end-to-end το ταξίδι. Έχετε φέρει πολύ μεγάλες εμπορικές επιτυχίες και νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον να μάθουμε σε ποιους πουλάτε και λίγο αν έχεις κάποια βασικά μαθήματα να μοιραστείς με άλλους επιχειρηματίες στη χώρα οι οποίοι ξεκινάνε τώρα να πουλήσουν σε μεγάλες εταιρείες του εξωτερικού.
Ναι, κοίτα, προφανώς, επειδή αρκετοί με έχουν ερωτήσει, θα απαντήσω στο δεύτερο σκέλος. Ο Ρομπ. Δηλαδή, φέρνεις έναν άνθρωπο που να τους ξέρει. Ναι, ναι. Τώρα, πριν λίγο καιρό, αλλάξαμε και φέραμε chairman τον Richard Constant. Ήταν General Counsel σε όλη τη Universal. Πήρε τη σύνταξη του πριν μερικά χρόνια και τώρα μας έκανε join σαν chairman. Δηλαδή, θέλει να μπει σε ένα industry, φέρε κόσμο που να ξέρει το industry, να είναι industry insiders. Δηλαδή, όλη η μουσική παγκόσμια, ας πούμε, σκηνή είναι 50-60 άτομα. Δεν είναι τόσο μεγάλη. Οπότε, άμα φέρεις κάποια άτομα από αυτή τη σκηνή, τώρα να πεις πώς θα κάνεις recruit. Πρέπει να πιστέψεις το όραμα ή να αγοράσεις και το δικό του όραμα. Δηλαδή, εμείς αγοράσαμε το όραμα του Rob και κάναμε execute πάνω σε αυτό. Τώρα, ας πούμε, φέραμε για να οδηγήσει το product τον Simon. Φέρνουμε άτομα κι εμείς international, ο οποίος ήταν και αυτός στη Universal. Ναι, πολύ Universal παίζει, αλλά φέρνουμε και από άλλες εταιρείες τώρα. Γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά το χώρο, έχουν τις επαφές, δηλαδή προσωπικές σχέσεις παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και ειδικά σε τόσο κλειστά οικοσυστήματα όπως είναι του entertainment. Άρα αυτό δεν είναι μυστικό, όλοι το ξέρουν. Όσο καλό pitch deck να έχεις, όσο καλό brochure, οτιδήποτε, ο άλλος λαμβάνει 1000 άλλα επίσης. Εξίσου καλά, δηλαδή δεν είναι, προφανώς όλοι έχουν ανταγωνιστικά offerings, αλλά θες κάποιον που να μπορέσει να μιλήσει στον άνθρωπο που θα είναι το κλειδί για αυτό. Τώρα, πόσο καιρό παίρνει για να το κλείσουμε ακόμα και με τόσο καλά connections? Πάρα πολύ, δηλαδή μιλάμε τώρα για οργανισμούς που είναι σαν κράτη. Οπότε ξέρεις πώς θα ήθελες να πουλήσεις το ελληνικό δημόσιο, ποια είναι η διαδικασία, ποιο είναι ο χρονικός ορίζοντας. 6 μήνες, 9 μήνες, ένας χρόνος, ξέρεις. Όλα αυτά είναι πιθανά. Δηλαδή, βέβαια, επειδή εμείς πουλάμε και κάποια από τα services μας και σε άλλες εταιρείες, ένα συμβόλαιο τώρα με μια μεγάλη τεχνολογική εταιρεία, αλλά τώρα επειδή είναι πολύ φρέσκο δεν μπορώ να το ανακοινώσω ακόμα, επειδή είναι τεχνολογική εταιρεία και αυτή, σε 2 εβδομάδες μας έδωσαν απάντηση. Ήτανε wow, ξέρεις. Πρώτα απ' όλα δεν το είχαμε προβλέψει, γιατί εμείς έχουμε ένα μεγάλο sales cycle, λέμε ωραία, το στέλνουμε, θα πάρει 1 τρίμηνο να ξεκινήσουμε, να το συζητάμε, 1 εξάμηνο να το υπογράψουμε, άρα ξέρεις, στο ενδιάμεσο θα έχουμε φτάσει, ας πούμε, και στη λύση. Ενώ τώρα σε 2 εβδομάδες πρέπει ξαφνικά να πυροδοτήσουμε το product development του συγκεκριμένου sub-offering. Μπορείς να μας πεις τι είναι αυτό που θα κάνετε ή να μην το αναφέρουμε? Όχι, αυτό που θα κάνουμε είναι στην ίδια οικογένεια προϊόντων, δηλαδή διαχείριση πάλι των δικαιωμάτων που ζητάνε για εκπροσώπηση, ας πούμε, οι πελάτες μας. Απλά θα το κάνουμε λίγο πιο πολύ στα συγκεκριμένα δικά του συστήματα. Δηλαδή θα κάνουμε ένα integration, να δουλεύει για αυτούς το offering, ας πούμε, που έχουμε στις άλλες πλατφόρμες που έχουν YouTube. Κατάλαβα. Ναι. Και το μοντέλο σας είναι revenue share, μιλάτε κατευθείαν με τις δισκογραφικές? Ανάλογα, όταν βρίσκουμε δικαιώματα και διαφυγόντα κέρδη, εκεί πέρα για να έχουμε και εμείς μεγαλύτερο incentive. Γιατί όταν παίρνεις απλά ένα flat fee, σημαίνει ότι αυτό είναι όλα είναι included there. Αλλά όταν κάνεις revenue share, προφανώς θες να κάνεις maximize κάθε μήνα το revenue που βρίσκεις, γιατί βγάζεις ακόμη περισσότερα. Αλλά κάποια offerings, δεν μπορούν να πάνε με revenue share. Δηλαδή, όταν μιλάμε ότι δίνουμε μια βάση δεδομένων να διαχειρίζονται οι υπάλληλοι, να δουλεύουν πάνω σε αυτή κτλ. Αυτό είναι ένα πλέον καθαρά software με subscription μοντέλο κτλ. Και μιλάτε κατευθείαν με τις δισκογραφικές ή είστε και με κάποιους providers τους, όπως publishers? Λοιπόν, ωραία. Πολύ μικρό. Εντάξει, επειδή το industry μας είναι τόσο specific, ναι, πολύ, ξέρεις, quick lesson πέφτουν εδώ λεζάντες. Λοιπόν, η ιστορία της μουσικής ξεκινάει όταν ένας συνθέτης κάθεται και είτε παίζει κάτι στο πιάνο, είτε γράφει στίχους σε ένα χαρτί, οπότε τότε έχουμε μια σύνθεση. Ο συνθέτης πάει σε έναν publisher που τον εκπροσωπεί και είναι η αντίστοιχη δισκογραφική για συνθέτες. Οι publishers έχουν τη σύνθεση, αλλά δεν έχουν πλέον δεν έχουν μελωδία, δεν έχουν κάτι, δεν έχουν τραγούδι. Οπότε έρχονται τα labels και παίρνουν το τραγούδι και κάνουν παίρνουν τη σύνθεση και κάνουν το τραγούδι.
Και εμείς μετά ο κόσμος μέσω των distributors, δηλαδή όπως είναι distributor το Spotify, ακούμε τη μουσική. Εμείς ως επιτοπλίστων κυρίως εκπροσωπούμε και δουλεύουμε με publishers, γιατί εκεί πέρα υπάρχουν τα μεγαλύτερα διαφυγόντα κέρδη, δηλαδή για τους συνθέτες. Δουλεύουμε και με labels, όπως ανέφερα ήδη, αλλά εκεί πέρα είναι λίγο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Φυσικά και εκεί προσθέτουμε πολύ μεγάλη αξία και τους βοηθάμε, αλλά το μεγαλύτερο added value το παίρνουν αυτοί που ασχολούνται με τη σύνθεση στο επίπεδο εκεί. Δηλαδή εκεί πέρα υπάρχει το μεγαλύτερο χάσμα. Και ο περισσότερος κόσμος φυσικά δεν γνωρίζει για αυτό. Κοιτώντας μπροστά, ποια είναι τα επόμενα βήματα και ποια είναι τα επόμενα milestones για την Orpheum και ποιο είναι το όραμα, τι θέλετε να κάνετε? Όπως σου έχω ξαναπεί σε one-to-one και το λέω γενικά, νιώθω ότι για μας ήταν μια πολύ σημαντική χρονιά η περσινή. Οριμάσαμε, καταλάβαμε, νομίζω τώρα είναι η τρίτη φάση της Orpheum. Τώρα θέτουμε τις βάσεις, ουσιαστικά καταλάβαμε πού ταιριάζουμε, τι μπορούμε πραγματικά να προσφέρουμε στη βιομηχανία και πώς χρησιμοποιεί ο κόσμος τα εργαλεία μας μετά από σχεδόν 6 χρόνια. Οπότε πλέον γινόμαστε μια πλατφόρμα που να βοηθήσουμε όλους όσους είναι στο media industry. Είτε παράγεις YouTube βίντεο, είτε παράγεις podcast, είτε παράγεις δικιά σου μουσική, είτε είσαι τα Warner Studios και παράγεις μεγάλες ταινίες, η Orpheum μπορεί να σου δώσει σε όλο το value chain added value. Οπότε θέλουμε να είμαστε σε όλο το entertainment industry, στο value chain, να προσθέτουμε έξτρα αξία. Δηλαδή, σαν ένα Salesforce, ξέρεις, άμα μπορούσαμε να κάνουμε μια αγωγή σε άλλα industries που ξέρεις, ο κόσμος το χρησιμοποιεί στο day-to-day ή το G Suite, το Google Suite, κάτι αντίστοιχο στο value chain του entertainment. Σε όλο το content ή μόνο μουσική πάλι? Όχι, όπως είπα, σε όλο το content. Δηλαδή, όπου υπάρχει παραγωγή content. Κυρίως οπτικοακουστικού, όπως το βλέπουμε για την ώρα. Και πώς θα κάνετε το jump, τεχνολογικά μιλώντας, από audio μόνο και σε άλλο content? Κοίτα, σου είπα, κάνοντας ένα rewind, ότι γενικά οι μουσικοί οργανισμοί θυμίζουν πάρα πολύ τα VCs. Αντίστοιχα είναι και τα μεγάλα studios, το Netflix και τα λοιπά, έχουν assets, προσπαθούν να προσθέσουν αξία. Άρα τα offerings μας έχουν τρομακτικό overlapping μεταξύ τους. Υπάρχουν πολύ λίγα πράγματα που πρέπει να αλλάξουμε που από audio να γίνουν audio-visual, τα οποία τα δουλεύει το συγκεκριμένο research team μας. Αλλά είναι πολύ μικρές οι αλλαγές που πρέπει να κάνουμε για να πάμε και στα έξτρα. Και είμαστε ήδη σε συζητήσεις, είμαστε στο sales cycle, είμαστε πολύ καλά, έχουμε κάνει τα demos μας. Θεωρώ δηλαδή ότι μέσα στο 2021 θα έχουμε να δείξουμε 1-2 τέτοια μεγάλα ωραία συμβόλαια και από audio-visual. Χρηματοδότηση? Εντάξει, μιλήσαμε ήδη για το bootstrapping. Δεν ακούγεται ένα πλάνο που μπορεί να πάει bootstrap ή όχι? Εντάξει, έχουμε συνηθίσει να παίρνουμε τις αποφάσεις με βάση τα revenues και ότι κάνουμε growth και το πλανάρουμε με βάση τα revenue, τα expected contracts, τι θα πάει στραβά. Για μας πάντα υπολογίζουμε τι θα πάει στραβά. Υπάρχει χρηματοδότηση στο μυαλό μας, διότι φυσικά μπορεί να σε κάνει accelerate. Όπως είπα και πριν, πάντα μιλάμε με investors, ψάχνουμε ένα πολύ ωραίο culture fit στην Orpheum, ένα fit που να ταιριάξει με το δικό μας όραμα και φυσικά να μας πάει στα επόμενα 5-10 χρόνια κάπου εκεί που θέλουμε να είμαστε. Φυσικά, ξέρεις, επειδή ανά 2 χρόνια αλλάζει και πολύ αυτό που θέλουμε και εντάξει, όταν είσαι τόσο fast growing company δεν ξέρεις που θα καταλήξει η μπίλια. Ακούμε, είμαστε ανοιχτοί στο feedback. Αλλά ξέρεις, μην περιμένεις ότι θα ακούσεις κάποιο τεράστιο round από την Orpheum αύριο ή μέσα στο 2021, δηλαδή ένα τεράστιο νούμερο. Μπορεί να ακούσεις κάποια πράγματα, αλλά πάντα θα είναι σε στρατηγικές συνεργασίες. Αν είναι κάτι τεράστιο, θα το ξέρεις σίγουρα πρώτος εσύ και μετά. Ναι. Για να μπούμε και με το Catalyst. Ναι, εντάξει. Ναι. Μας μίλησες πριν για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς συνεργάζεται με την ανθρώπινη παρέμβαση. Θα ήθελες να μας πεις λίγο περισσότερο γι' αυτό?
Ναι, φυσικά. Γιατί εντάξει, όπως είπα, το background μου είναι τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε και ο Orpheum έχει πολύ strong culture εκεί μέσα. Άμα ακούσεις, γκουγκλάρεις, δεις αυτά που γράφονται στο επιτοπλίστων, όλοι μιλάνε για AI. Δηλαδή, όταν θα δεις τα περισσότερα offerings εκεί, σου λένε θα το κάνεις τρομερά με AI ή κάτι με AI. Δεν είναι εκεί πέρα το AI. Δηλαδή, δεν έχουμε φτάσει ακόμα μαθηματικά μιλώντας σε αυτό το AI. Οπότε καταντάει να γίνεται χαζό. Εκεί που φαίνεται να υπάρχει το μεγάλο trend και φυσικά οι μεγάλες εταιρείες, δηλαδή Salesforce, ας πούμε, άμα δεις εξαγορές που κάνει κτλ., η Google, προφανώς αυτοί το έχουν καταλάβει πρώτοι, ότι το AI είναι τρομερό άμα το βάλεις συμπληρωματικά με ανθρώπους. Ξέρεις, δεν ξέρω αν χρησιμοποιείς Google Suite, που σου βγάζει αυτά τα quick responses από κάτω. Αυτό είναι ένα πολύ απλό version του AI, αλλά γίνεται massively και πόσο πολύ βοηθάει. Άλλα, ας πούμε, πολύ μικρό suggestions. Ξέρεις, βοηθούν τη δουλειά σου και σε κάνουν τρομερά πιο παραγωγικό. Εκεί πέρα εστιάζουμε πάρα πολύ κι εμείς και εκεί πέρα υπάρχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Ίσως σε 15-20 χρόνια να φτάσουμε σε ένα σημείο που πραγματικά η τεχνητή νοημοσύνη να μπορέσει να καλύψει, αλλά εγώ πιστεύω πάρα πολύ ότι αυτή τη στιγμή το μεγάλο όφελος είναι από τη συμπληρωματικότητα. Δηλαδή, εμείς το βλέπουμε, είναι το business model μας η συμπληρωματικότητα μεταξύ μηχανής και ανθρώπου. Πώς βλέπεις την τεχνητή νοημοσύνη να επηρεάζει τις ζωές μας τα επόμενα χρόνια και έχει αλλάξει καθόλου αυτό από την πανδημία? Έχει επιταχυνθεί, έχει αλλάξει κατεύθυνση ενδεχομένως προς το biotech, health tech? Ωραίο αυτό, εντάξει, τώρα ξέρεις, δεν μπορώ να σου πω για την πανδημία αυτή καθ' αυτή. Δηλαδή υπήρχε το κύμα, ερχόταν, εγώ μιλάω στα μάξι μου καθώς έρχομαι, που απλά δεν έχω κάτι τρομερό, έχω μέσα Android Auto, δηλαδή ξέρεις, φαντάζομαι πολλοί κόσμος έχει είτε το ένα είτε το άλλο και τίποτα, απλά μιλάει στο κινητό του. Οπότε έχω και μια Alexa στο σπίτι, την οποία by the way την πέταξα γιατί ήταν πολύ ενοχλητική. Αλλά ξέρεις, σιγά σιγά όλο και περισσότερο υπάρχει. Δηλαδή το γεγονός ότι μπορεί να ελέγξει τα φώτα σου ή να μάθει behavior. Ξέρεις, βασικά το να ελέγξει τα φώτα σου είναι αυτοματισμός. Το να μάθει ένα behavior και να κάνει predict, να σου λέει τον καιρό ή ξέρεις κάτι, αυτό είναι πιο ενδιαφέρον. Αλλά μπαίνει ο κόσμος τη συνηθίζει την τεχνητή νοημοσύνη, δεν του φαίνεται wow. Το Netflix, ας πούμε, που σου κάνει recommendation, είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα για όλους μας, αλλά αυτό είναι τεχνητή νοημοσύνη. Πιο συγκεκριμένα για τη μουσική βιομηχανία, πώς αλλάζει και μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και πώς αλλάζει γενικά η ψηφιοποίηση της μουσικής? Ωραία. Θα κάνουμε μια σύντομη, αναδρομή. Το 1999 ήταν αυτό που λέμε η χρυσή περίοδος της μουσικής. Έφτασαν στο πικ πολύ στον CD, δίσκος, τα πάντα. Και μετά το Napster έκανε τρελή επίθεση, άρχισαν να πέφτουν τα revenues όλου του industry, άρχισε η ψηφιοποίηση, άρχισε η πειρατεία και για 10-15 χρόνια η μουσική υπέφερε. Ουσιαστικά είχαν φτάσει στο οριακό του να κάνουν break-even, δηλαδή να μην είναι barely profitable. Τη μουσική βιομηχανία την έσωσε ο Steve Jobs με το iPod και το iTunes. Ο περισσότερος κόσμος δεν το ξέρει. Η μουσική βιομηχανία δεν του δίνει τα credits που του αναλογούν, αλλά την έσωσε ο Steve Jobs. Και το δεύτερο κύμα ήρθε από το Spotify. Ουσιαστικά αυτοί οι δύο και πλέον και το YouTube έχουν αναστήσει τη βιομηχανία. Η βιομηχανία πριν 2-3 χρόνια ξεπέρασε κατά πολύ το 99. Και το 99 ο μέσος Αμερικάνος ξόδευε περίπου $40 το χρόνο στη μουσική του, ενώ σήμερα μόνο για το Spotify subscription πληρώνει πάνω από $70 το χρόνο, συν ότι παράγει έξτρα από το YouTube και τα λοιπά, ακούγοντας μουσική, διαφημίσεις και τα λοιπά. Άρα ο μέσος καταναλωτής αυτή τη στιγμή καταναλώνει πάνω από $100 το χρόνο στη μουσική. Άρα, ενώ οι καλλιτέχνες δεν έχουν δει την πραγματική διαφορά, η βιομηχανία ξαφνικά έχει υπερδιπλασιάσει το τζίρο της από το 99. Χοντρικά τώρα, εντάξει, γιατί ξέρεις, παίζουν και πολλά άλλα. Το μέλλον της βιομηχανίας όμως είναι πάρα πολύ μεγάλο, πάρα πολύ ωραίο, διότι, by the way, η Κίνα αρχίζει και ακούει δυτική μουσική. 2 δις νέοι ακροατές. Την επόμενη δεκαετία λοιπόν αυτοί μπαίνουν. Επίσης η Κίνα και η Ινδία για πρώτη φορά τώρα σιγά σιγά αρχίζουν να πληρώνουν για τη μουσική. Δεν έχουν Spotify, δεν έχουν YouTube, έχουν άλλες δικές τους πλατφόρμες, τις οποίες αρχίζουν και πληρώνουν. Οπότε τα επόμενα 10 χρόνια προβλέπεται μια μεγάλη μετατόπιση.
Ήδη την έχουμε δει σε ταινίες, δηλαδή βλέπουμε πάρα πολλές παραγωγές του Hollywood που κάνουν με έτσι, κινέζικα στούντιος, κινέζικες παραγωγές κτλ. Είδαμε το K-pop τα τελευταία χρόνια να γίνεται λίγο πιο sexy. Αντίστοιχα θα δούμε μια μετατόπιση προς τα εκεί και φυσικά όλο αυτό προσθέτει ένα extra added value, διότι μεγαλώνει πάρα πολύ η κατανάλωση μουσικής προς τα εκεί. Eventually υπάρχει και η Αφρική βέβαια. Mm-hmm. Επηρεάζει τη δική σας στρατηγική καθόλου όλο αυτό? Έχετε σκέψεις για την Κίνα, για την Αφρική? Κοίτα, σε μια συνεργασία που είχαμε με μια πολύ έτσι, ωραία εταιρεία, κληθήκαμε να κάνουμε ένα study για την κινέζικη αγορά και είδαμε ακριβώς αυτό. Δηλαδή ο κόσμος το φαντάζεται, οι executives ας πούμε, της βιομηχανίας το βλέπουν. Κάνοντας ένα πρώτο study είδαμε ότι ναι, παληθεύεται, η Κίνα αυξάνει. Οπότε για εμάς πρώτα τα offerings μας είναι international, παγκόσμια. Οπότε προφανώς όσο περισσότερες αγορές ανοίγουν, τόσο καλύτερα δουλεύουν τα συστήματά μας κτλ. Οπότε ναι, η Ασία είναι μια από τις αγορές που την κοιτάζουμε. Ένας από τους λόγους που όταν έπρεπε να επιλέξουμε πού θα είναι τα international headquarters, είπαμε Ελλάδα, ξέρεις, επειδή το proximity είναι πολύ κοντά, έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο και αυτό, διότι ναι, για μας ξεκίνησα με το podcast με το να σου λέω η μουσική είναι ένα παγκόσμιο προϊόν. Όλοι ακούνε μουσική. Άρα όλες οι αγορές, όσοι περισσότερες μπαίνουν, τόσο το καλύτερο. Μιλώντας και για άλλα πλεονεκτήματα της χώρας και της αγοράς, και έχουμε απέναντί μας έναν από τους top job creators στο high-tech industry, αντικειμενικά μιλώντας, με τόσες θέσεις εργασίας που έχετε δημιουργήσει. Θα ήθελα να μας πεις λιγάκι τι ευκαιρίες βλέπεις για το οικοσύστημα και πιο ειδικά στο ανθρώπινο δυναμικό, αν βλέπεις ελλείψεις και τι λύσεις έχετε εσείς στο στόχο σας, διεθνές ταλέντο, διασπορά, όλα αυτά. Εντάξει, μιλήσαμε ήδη λίγο γι' αυτό. Πρώτα απ' όλα να πω ότι εντάξει, αυτό που λένε όλοι, ξέρεις, ότι υπάρχει το ταλέντο, υπάρχει ο κόσμος, υπάρχει μαγιά. Αυτό που δεν υπήρχε είναι τόσο το culture, ότι ξέρεις, δουλεύουμε σε παρόμοιες εταιρείες όπως είναι η Google, η Amazon, startups δηλαδή, που όταν πας σε ένα όριμο market όπως είναι του Λονδίνου, το Βερολίνο, ξέρεις, υπάρχει ο κόσμος που έχει αλλάξει 2-3 εταιρείες. Εμείς το βλέπουμε ότι ο κόσμος που έρχεται από τις παρόμοιες εταιρείες έτσι, του χώρου σκέφτεται λίγο διαφορετικά από το να μας έρθει από μια πιο παραδοσιακή ή απευθείας από το πανεπιστήμιο. Δεν υπάρχει τόσο, ξέρεις, αυτό το culture, το πιο fast prototype, το λένε ότι ξέρεις, θα έχουμε κάποια agile processes κτλ. Ο κόσμος μπορεί να τα έχει διαβάσει, αλλά ξέρεις, δεν τα έχει ζήσει. Αυτό ξέρεις, όμως το μαθαίνει ο κόσμος, δεν είναι κάτι τρομακτικό. Λείπουν όμως πολύ συγκεκριμένα skills που έχω, ξέρεις, αν αύριο ρωτήσεις πόσους senior BI analyst μπορείτε να βρείτε στην ελληνική αγορά, δεν υπάρχουν τόσοι πολλοί. Υπάρχουν, αλλά όχι τόσο πολλοί. Οπότε είναι ένα skill που πρέπει να το κάνουμε import. Ας πούμε, εμάς το audio recognition μας απασχολεί προφανώς. Αλλά ξέρεις πόσοι το έχουν κάνει commercially στην Ελλάδα? Είναι πάρα πολύ λίγα τα άτομα. Και μετά πας κυρίως σε research centers. Αλλά στο Βερολίνο, ας πούμε, υπάρχει πολύ, γιατί υπάρχει audio culture. Δηλαδή υπάρχουν, όταν ψάχνεις πολύ συγκεκριμένα skills, δεν τα βρίσκεις. Φυσικά ένα άλλο πράγμα που το έχω συζητήσει και με πάρα πολύ κόσμο και σίγουρα έχει απασχολήσει και τους προηγούμενους εδώ πέρα συνομιλητές που καθόντουσαν στην καρέκλα μου, senior leadership στο technology. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που όλοι το έχουμε, δεν υπάρχει. Ξέρω ότι η Endeavor προσπαθεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ και σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, ξέρεις, κόσμος που να το έχει ξαναπεράσει. Δεν υπάρχει. Όλο το οικοσύστημα είναι πόσο, 15 χρόνια στην Ελλάδα. Με τις top εταιρείες, ας πούμε, να πω Upstream που έχει συνεισφέρει με πάρα πολύ κόσμο στην αγορά, δηλαδή που σου έχει ξαναβγάλει και πάνε σε άλλες εταιρείες. Η Beat, που έχουν κάνει ένα τεράστιο κύκλο και ο κόσμος πλέον, ξέρεις, μετά από 6-7 χρόνια που μείνανε και έμαθαν, φεύγουν και πάνε σε άλλες εταιρείες. Οπότε δεν υπάρχει τόση πολύ μαγιά. Αυτό είναι κυρίως. Οπότε ένα οικοσύστημα για να οριμάσει, για να πατήσει και στο άλλο σκέλος, είναι ότι θέλει χρόνο. Και τώρα δεν είμαστε καν στη φάση της οριμότητας. Φάση οριμότητας θα ήταν, για μένα, θα το καταλάβουμε αν αύριο κλείσει όρφιο και όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν μπορούν πανεύκολα να απορροφηθούν εντός μιας εβδομάδας σε παρόμοιες θέσεις. Όχι να
κάνουν compromises. Ο άλλος είναι, ας πούμε, για μένα senior product manager, θα προσληφθεί σε μια άλλη εταιρεία σαν senior product manager με agile process. Εκεί πέρα καταλαβαίνεις ότι έχει οριμάσει το market. Νομίζω ότι σήμερα δεν είμαστε ακόμα εκεί, αλλά ξέρεις, βλέπω ότι πάμε σιγά σιγά. Δεν μπορώ να σου πω αν αυτό θα γίνει σε 5 ή 10 χρόνια. Είναι τόσοι πολλοί παράγοντες, αλλά ξέρεις, είμαστε σε μια καλή τροχιά. Η ελκυστικότητα της χώρας σε διεθνές ταλέντο, Έλληνες διασποράς, έχετε εμπειρία καταρχάς σε αυτό? Φαντάζομαι ότι κάποιοι πρέπει να είναι ξένοι και Έλληνες του... Ναι. Έχουμε φέρει αρκετά παιδιά, αλλά για την ώρα Έλληνες, που ήθελαν να γυρίσουν. Από πρώτο έχουμε πάρα πολύ inbound από κόσμο που θέλει να γυρίσει να εκμεταλλευτεί τα νέα taxation benefits κτλ. Βέβαια υπάρχουν και άλλες εταιρείες όπως η Wave που τους ξέρεις, που ήρθαν και αυτοί. Κυρίως θα πω περισσότερο στο digital nomad space, δηλαδή κόσμος που σου λέει γιατί να πληρώνει ένα τρελό ενίκιο στη Νέα Υόρκη, να είμαι στο κρύο και στα 30 τετραγωνικά και να μην πάω στην Ελλάδα, να τρέξω στο startup μου να ζω πολύ πιο ωραία και να είμαι στη θάλασσα. Πάντα μπορείς να πάω στο Los Angeles, αλλά τα κόστη είναι πολύ πιο ακριβά. Κλείνουμε κάθε συζήτηση με μια κοινή ερώτηση προς όλους τους καλεσμένους μας. Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Wow, αυτό με έπιασε λίγο. Αν και το έχω δει πολλές φορές στο podcast, δεν είχα προετοιμαστεί για την ερώτηση αυτή. Τι κάνει? Ξέρεις, η εύκολη απάντηση θα έλεγα, η εμπειρία, που για μένα εμπειρία είναι αποτυχίες. Δηλαδή, ξέρεις, έχουμε αποτύχει τόσες φορές που είναι part of our DNA. Οπότε, ξέρεις, δεν φοβόμαστε να αποτύχουμε. Δηλαδή, ξέρεις, ο κόσμος σου λέει, έχουν πετύχει αυτά τα 5-10 πράγματα. Πραγματικά, έχουμε 500 αποτυχίες, απλά τώρα, ξέρεις, δεν ανέφερα πολλές από αυτές, ανέφερα κάποιες. Άρα, ξέρεις, το γεγονός ότι part of the journey είναι η αποτυχία, για μας είναι πολύ προφανές. Και ίσως είναι και αυτό το κομμάτι, ξέρεις, που μας κάνει και bootstrap, δηλαδή ξέρεις, δεν φοβόμαστε πραγματικά να αποτύχουμε, να καταλάβουμε ότι εδώ αυτό δεν τζουλάει, πρέπει να τα αλλάξουμε. Τσούλησε για 6 μήνες, τσούλησε για ένα χρόνο, αλλά τώρα πρέπει να τα αλλάξουμε. Οπότε, ξέρεις, δεν λέω ότι είναι το καλύτερο, αλλά ξέρεις, δεν έχουμε πολύ μακρινά roadmaps δεκαετίας. Έχουμε high level vision που το συζητήσαμε ήδη, αλλά δεν έχουμε ένα πολύ βασικό τέτοιο, γιατί ξέρουμε ότι θα πρέπει να τα αλλάξουμε. Άρα θα έλεγα το failure. Ναι, το λέει ο κόσμος, πολλές φορές και σε ακούγεται όταν δεν το έχει ζήσει ή δεν το κάνεις πράξη, ότι ξέρεις, κάτι απλά για να το πούμε, αλλά όχι, ξέρεις, πολύ ειλικρινά, αν δεν έχει πρόβλημα να πας από τη μια αποτυχία στην άλλη και κάποια στιγμή μπορεί και να είσαι τυχερός και κάτι να σου βγει, οπότε ξέρεις, για μένα αυτό θα έλεγα ότι είναι το ταξίδι της Orpheum, ότι ξέρεις, συνειδητοποιημένα καταλαβαίνουμε πότε... Open to failure. Καλά. Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.